Στόχος μας είναι η Αρκαδία να γίνει τόπος προσχηματικού θρησκευτικού προορισμού της Ορθοδοξίας. Ο φάρος της Ορθοδοξίας στο Άγιο Όρος του Πελοποννήσου. Για αυτό το σκοπό οργανώσαμε 7 μερίδες ανά την Αρκαδία, σε αρκαδικά μοναστήρια, με τους συνεργάτες, τους προγερούς ιεράρχες μας, το Σεβασμένο Μητροπολίτη Μαρτινίας και Κυρουλίας κ. Αλέξανδρο και τον Μητροπολίτη Γόρτος και Μεγαλοπόλος κ. Ειρεμία. Οι μερίδες αυτές είχαν άλλες επιτυχίες. Αγαπητοί συμπατριώτες, θέλω να σας τονίσω ότι ο πνευματικός θρησκευτικός τουρισμός στην Αρκαδία στηρίζεται δυναμικά από το Αντιπεριφέρεια Αρκαδίας κ. Ευάγγελο Γιαννακούρα και από τον Δήμαρχο του Πόλου Ιάννη Μηριώτη, καθότι έχουν αξιολογήσει και γνωρίζουν τα μεγάλα ωφέλη που αναπτύσσονται μέσα από τον πνευματικό θρησκευτικό τουρισμό. Ο Δήμαρχος της Τρίπολης κ. Μηριώτης, στην ομιλία του στην Αγία Πετρούπολη, τόνισε: η Αρκαδία είναι το Άγιο Όρος του Πελοποννήσου, ο φάρος της Ορθοδοξίας. Αυτά τα είναι στη Ρωσία. Είμαστε οι μόνοι που πραγματοποιούμε πνευματικό θρησκευτικό τουρισμό στην Αρκαδία. Βρέθηκα με χαρά πριν από αρκετό καιρό τα μέλη της διοικήσεως της Πανελλαδικής Ενώσεως Αρκάδων που μου ανακοίνωσαν ένα σχέδιο και ένα πρόγραμμα να τονιστεί, να παρουσιαστεί και να καλλιεργηθεί το φρόνημα της πίστεως της Ορθοδόξου Εκκλησίας στον τόπο της Αρκαδίας. Και σήμερα φτάσαμε στην πραγματοποίηση αυτού του συνεδρίου. Βέβαια δεν είμαστε πολλοί εδώ, αλλά αυτό δεν σημαίνει τίποτα, γιατί όπως είπε και ο Παλαμάς, ότι η μεγαλοσύνη δεν μετριέται με το στρέμμα, αλλά με της καρδιάς το πείρωμα και με το αίμα μετριέται. Άρα λοιπόν, σαν πρώτη κίνηση, αφού έχουν προηγηθεί κι άλλες, είναι κάτι το σπουδαίο και συγχαίρω από καρδίας το Προεδρείο και τη διοίκηση της Πανελλαδικής Ενώσεως των Αρκάδων. Γιατί η Αρκαδία δεν είναι ένας απλός τόπος. Η Αρκαδία έχει να επιδείξει φυσικές ομορφιές που καταπλήσουν την ψυχή. Έχει να επιδείξει ιστορία καταπληκτική από την εποχή των βαθυτάτων χρόνων, αφού οι πρόγονοί μας, όπως ξέρετε, εμφανίζονται στην ιστορία, όπως μας λένε οι αρχαίοι ιστορικοί και όλοι οι κλασικοί, πριν ακόμα να δημιουργηθεί η σελήνη. Και γι' αυτό η πρώτη ονομασία των Αρκάδων ήταν Προσέληνη. Και κατόπιν εξελίχθηκαν μέσα στα ηρωικά και τα ιστορικά χρόνια. Τούτο είναι για μας πολύ σημαντικό. Ότι είμαστε αυτόχθονες της γης μας, αλλά και πρώτα από τη σελήνη στο βάθος του χρόνου. Και γι' αυτό πρέπει να αναδαφίσουμε μέσα στην ιστορία μας, να περπατήσουμε μέσα στη γη μας και να βρούμε αυτά τα ορόσημα που ομιλούν για την πίστη και για το γένος. Η νεότερη αλλά και η παλαιότερη ιστορία, αφού η Μαντίνια ήταν το επίκεντρο όλου του κόσμου. Εάν δεν τηρούμε το consensus πάτρου, ότι πανταχού, πάντοτε και υποπάντων επιστέφθη, δεν είμαστε ορθόδοξοι χριστιανοί. Γι' αυτό πρέπει σε αυτό το πλαίσιο
Και με αυτή τη γραμμή πρέπει να ομολογούμε την Ορθοδοξία μας που είναι συνυφασμένη με την Ελλάδα μας. Καλή επιτυχία στο συνέδριο. Παρακαλώ, εκπροσωπώ σήμερα τον Μητροπολίτη μας να διαβάσω ένα μήνυμά του. Σεβασμιότατε Μητροπολίτα Μαντινίας και Κοινουρίας, Κύριέ μου, Κύριε Αλέξανδρε, Χριστός Ανέστη. Σας ζητώ πολλές φορές συγγνώμη, διότι άλλο επιβλητικό ποιηματικό μου καθήκον δεν μου επέτρεψε να ανταποκριθώ στην πρόσκλησή σας και να παραστώ στο σημερινό συνέδριο, το οποίο διοργανώνεται ομού με το Σύλλογο Πανελλαδική Ένωση Αρκάδων και με το γενικό ενδιαφέρον θέμα Ορθοδοξία του Ελληνισμού. Παρακαλώ και εσείς και ο Σεβαστός Πρόεδρος, κ. Ζαραφέτας, ο Περιφερειάρχης, ο Αντιπεριφερειάρχης, ο Δήμαρχος Τρυπόλεως, φαντάζομαι θα έλεγε, δεν ήξερε τι θα είναι σήμερα εδώ, ο Δήμαρχος της Γορτινίας, ο κ. Βαλασόπουλος και όλοι οι παριστάμενοι, όπως και οι κύριοι καθηγητές, να με συγχωρέσετε για την απουσία μου. Σεβασμιότατε Άγιε Μαντινίας, κύριε Αλέξανδρε, έχω εκφράσει επανειλημμένος και προσωπικώς σε εσάς και στο λαό της επαρχίας μου την βαθυτάτη εκτίμηση και αγάπη μου στο πρόσωπό σας. Ακόμη δε και τον θαυμασμό μου δια το πλούσιο και πετυχημένο ποιηματικό σας έργο. Επειδή δε έχετε ως έδρα την πρωτεύουσα του νομού Αρκαδίας, την πεφημισμένη Τρίπολη, η δε πρωτεύουσα παλαιότερα ελέγεται Μητέρα και εξ αυτής της εκφράσεως έχουμε τον όρο Μητροπολίτης, θεωρείστε κατ' ουσίαν ως ο πειμενάρχης όλης της Αρκαδίας. Ώστε λοιπόν εμείς, οι από την Γορτινία και Μεγαλόπολη, οι αποτελούντες στο μικρότερο τμήμα της Αρκαδίας, ηρωικών όμως και έμορφων και αγιοτόκων, σας θεωρούμε τον δικό μας πειμενάρχη και διδάσκαλο. Τα μοναστήρια, κατάλοιπα της Ορθόδοξης Βυζαντινής Αυτοκρατορίας, πολύτιμα πετράδια βυζαντινής και μεταβυζαντινής αρχιτεκτονικής και αγιογραφίας καλούν τον επισκέπτη να περιφρονήσει και αυτός όπως ο μοναχισμός, τα υλικά αγαθά, την απληστία και να αναζητήσει για λίγο την ολιγάρκεια και τα πνευματικά αγαθά που ανεβάζουν τον άνθρωπο, τον εξανθρωπίζουν, τον αγιάζουν, τον μεταμορφώνουν, τον ειρηνεύουν, του θερμαίνουν την καρδιά με την ελπίδα, την αγάπη, την αδελφοσύνη και την αλληλεγγύη. Ο Ευρωπαίος επισκέπτης θα αντιληφθεί αυτό που σημειώνει ο Μητροπολίτης Περγάμου Ιωάννης, ότι ο κυριότερος ιστορικός παράγοντας που παρεμβάλλεται ανάμεσα στο αρχαίο ελληνικό πνεύμα στην Ευρώπη και στη σύγχρονη Ελλάδα είναι ο χριστιανισμός. Ο χριστιανισμός που δεν εξαφάνισε το ελληνικό πνεύμα, αλλά το μετέπλασε σε δημιουργική σύνθεση ελληνισμού και χριστιανισμού και έδωσε νέες απαντήσεις στα μεγάλα και θεμελιώδη ερωτήματα που έθεσε το ελληνικό πνεύμα. Ακόμη σημειώνει ο ίδιος ότι σήμερα υπάρχουν πολλοί στη Δύση που βλέπουν την Ορθοδοξία ως τη μόνη ελπίδα για να βγουν από τα διέξοδα που αντιμετωπίζουν και ότι ο Ορθόδοξος μοναχισμός έχει ξανακερδίσει την εκτίμηση και το σεβασμό που είχε άλλοτε στο Βυζάντιο και είναι σήμερα μια ζωντανή παρουσία της Ορθοδοξίας στο σύγχρονο κόσμο.